Μάλλον κλείσε. Κλείσε, δεν ξέρω τι μπουκάλα, κλείσε. Κλείσε αρχίδια είχε πέσει στην καράτα και μου πει και να σώσω. Τι να κάνω, δεν ήξερα. Μπαμπή, πήρα καινούργια φιλτροφάνια, το δοκιμάσουμε. Φίλε, έχω πολύ καλή εισαγωγή. Πετύνα και θα... εντάξει, δεν ξέρω. γίνεται δουλειά. Γιατί δεν θέλω να μου ταλαιπωρηθείς. Πώς θα λάθος οδηγίες. Θέλω να σε εκεί, ό,τι κι αν συμβεί. Θέλω να σε εκεί, ό,τι κι αν συμβεί. Ήρθε η ώρα που θα ανέβεις της εκκλησιάς στην ανηφόρα και η ζωή σου μόνο μια θα αλλάξει τώρα. Και προσοχή τον ηθικό μη λερωθεί. Χαμήλιο πάρτι και στην εντέλεια τα έχουν όλα κανονίσει και μήνες τώρα τα έχουν προγραμματίσει έτσι ώστε